ζώνη σου. Βάλε τη ζώνη σου, μωρό μου. Το σκυλάκι. Το βλέπω το σκυλάκι. Και εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ τα βιντεάκια με σκυλάκια. Και με γατάκια ίσως τώρα. Μεταξύ ανακάλυψα. Το κατάλαβες ότι τα γατάκια μπορεί να είναι λίγο πιο ξύπνα από τα σκυλάκια. Γιατί? Δεν ξέρω, μου φαίνεται ότι αυτή η μαϊμούνα είναι λίγο πιο ξύπνα. Μήπως επειδή είναι θηλυκό. Λάκη, θα βάλω εδώ το sun shade και να μην το πειράξεις. Κοίτα μου στην κυκούλη. Τι μου δείχνεις εκεί, Νικολάκη? Ωχ, τι γλυκούλη! Τι γλυκούλη σκυλάκι! Και εσύ όλο σκυλάκι κοιτάς! Γιατί με δείχνει έτσι χρωμανή κάμερα? Λοιπόν, αυτό είναι ένα βίντεο για να σας πούμε τα ευχάριστα νέα! Τέλεια! Τα ευχάριστα νέα είναι ότι η μαμά μας έχει καταφέρει να ανεβάσει όλα τα βίντεο μέχρι και τις 26 Αυγούστου! Οπότε θα κάνουμε 12 μέρες που η μάνα μας δεν θα εργάζεται. Αυτόν το λες και μεγάλη υπόθεση, να. Εντάξει, κάποιο φίλτρο μπήκε στη κάμερα. Ό,τι να είναι. Ό,τι να είναι. Ό,τι να είναι. Λοιπόν, για πες τώρα τι είναι το χειρότερο σου όταν κουρεύεσαι. Γιατί και εγώ κουρεύτηκα και έβαψα και τα μαλλιά μου και ο Νικόλας κουρεύτηκε. Ναι, κουρεύτηκα. Γιατί κουρεύτηκες? Μου τα κόψε λίγο στις άκρες. Πες μου να δούμε, τι έλεγες στη Γεωργία ότι είναι το χειρότερο σου όταν κουρεύεσαι? Τι? Θα βοηθηθείς να βγάλεις τα ακουστικά σου, αγόρι. Τι? Επειδή σου μιλάω και κάνω βίντεο και εσύ αγόρι έχεις τα ακουστικά. Καλά. Καλά, θα μας κάνει χάρη. Για πες, τι είναι το χειρότερο σου όταν κουρεύεσαι? Μπαίνουν οι τρίχες στο λαιμό μου, σε όλο μου το σώμα και πάλι ανατριχιάζει όλο μου το είναι. Ανατριχιάζει όλο του το είναι, κυρία Σκύρια. Όπως τώρα. Είσαι ανατριχιασμένος? Ναι. Άραστε. Και ξέρεις και τι άλλο είμαι. Κοίτα τα μαλλιά μου. Υδρωμένος. Και υδρωμένος είναι, ναι. Ίδρωσες που σου βάλε η Γεωργία και είναι το... Πώς το λένε? Όχι. Ίδρωσα εδώ μέσα. Εδώ μέσα! Ας ανοίξουμε το αρκοντισιό στο φουλ. Όλα καλά. Όλα καλά. Όλα ωραία. Όλα τέλεια. Έχουμε διακοπές! Διακοπές σε ένα σπίτι, σε ένα χωριό, με ένα σκύλο, με μια γάτα. Και λάστιχο σου έρχομαι. Και λάστιχο σου έρχομαι, σου ερχόμαστε. Γελομπάνιο στην αυλή, ο Νικόλας και ο Λάκη. Ετοιμαστείτε. Λοιπόν, χαίρετε κυρίες και κύριοι. Σήμερα είναι 14 Αυγούστου. 14, ναι. Πού θα την αφήσω την πετσέτα? Η πετσέτα να είσαι την εκεί που είναι απλώς τώρα δίπλα σου. Του πατέρα σου την πετσέτα. Αφού δικιά μου είναι. Δεν το παπά σου που την δικιά μου ή το πατέρα. Η δικιά σου είναι κόκκινη και έρμα. Α, μπερδεύτηκα. Δεν πρόλαβα να μιλήσω, δεν πειράζει. Σήμερα θα κάνουμε κάτι τρελό. Βασικά θα κάνει ο Νικόλας και ο Λάκης. Θα βραχούνε με το λάστιχο. Λάκη. Κάνουμε μπουγελομπάνιο, κυρία μου. Ναι, μπουγελομπάνιο θα κάνουμε. Ναι. Άιλα, πες μας, πώς νιώθεις? Περιμένουμε να έρθει και ο Νικόλαος. Ας την κόκκινη πετσέτα. Πας εκεί πάνω στην απλόστρα. Απλόστρα είναι εδώ, απλόστρα γίνεται. Είσαι 100% λιός του πατούς. Άντε, Νικόλα. Θα το βγάλουμε και το like. Όχι, άμα το βγάλεις θα φύγει, δεν θα κάτσεις εδώ να το μείνεις. Δώσ' μου το σαμπό σου. Σε κλαίνε πολύ ζεστά. Το νερό? Ναι. Τι λες ρε? Α! Τι λες ρε? Είναι ζεστό? έλα εδώ Νικολάκη. Έλα εδώ Λάκη. Έλα εδώ Λάκη. Έλα εδώ Νικολάκη. Μη με βράξετε εμένα. Τι έλεγες Νικολάκη όταν πήγες στο κομποτήριο? Ότι δεν σ' αρέσει. Θα έχεις πατουτρίχες. Ναι. Δεν σ' αρέσει. Δεν σ' αρέσει. Ούτε εμένα μ' αρέσει. Κάποια άλλη θα κάνει μπάνιο μετά από αυτά τα χωριά. Κράτα. Ανδρικό σαμπουάν. Μπράβο. Το οποίο είναι και σαμπουάν, είναι και... Body wash. Παιδιά, και έχει τύπα πατούσαμε. Θα βάλουμε και στο λάκι από αυτό να βάλουμε το σαπούνι μαζί και το σιλίτσα. Το σαπούνι καλύτερα. Το σαπούνι. Το σαπούνι.
Από την Κρήτη. Είναι αυθεντικό. Με ελαιόλαδο νομίζω. Ελληνικό παρθενέ ελαιόλαδο. Έλα, βάλε και στο σώμα σου. Έλα. Όση ώρα θα βάζω στο λάκελο σαπούνι. Γιατί εδώ μιλάμε για μια επιχείρηση νοσήματος. Καλά, δεν πειράζει τώρα, εντάξει. Δεν πειράζει να κάνει το ρολέ, είναι το ζεστό το νερό, πειράζει. Μιλούμε για μπουγελομπάνιο. Μπουγελομπάνιο. Ω, θα μυρίζει τάλκ το σκυλί. Θέκλα, καίχομαι. Έκανα μπουγέλο. Καίγεσαι, μωρό. Δεν θα σου ρίξω λίγο νερό στα πόδια μόνο. Όχι. Θα του κάνει και γονίδες. Άντε, ρίξε. Απλά μη με βρέξεις. Δεν μπορώ να έρθω και κοντά ρε φίλε. Έτσι λίγο στα πόδια ρε. Α! Πάει η πιτζάμα μου. Αχ, ένα ζωγονητικό. Λάκι, τι έχεις να πεις. Μπορούμε και να σε βρέξουμε ολόκληρη και να αλλάξεις τις ζώνες μετά. Όχι, δεν θέλω. Βρέξε λίγο το λάκι. Ό,τι καταλαβαίνεις, Λάκη, είσαι το προϊόν, είσαι το project του Νικόλα. Βάλει λίγο νερό εδώ. Όχι, θα ποτίσεις τώρα τα φύτα, το βράδυ είναι τα φύτα, θα ποτίσεις. Μα τι φρόνιμο σκυλάκι, το είδατε που κάθεται εδώ πέρα και σαπουνίζεται. Μα το είδατε. Μα το είδατε, είναι προκομμένο. Είναι προκομμένο. Δεν φέραμε από το κομμωτήριο. Sorry. Αφού εσύ το κάνεις. Sorry, είπα. Είπε sorry. Συγγνώμη. Εγώ όταν ήμουν μικρή, μου είπανε ότι άμα πρέπει να λες σε παρακαλώ κάτι για να το κάνεις. Οπότε ζητούσα όλα τα πράγματα τα άσχετα και έλεγα μα είπα σε παρακαλώ. Παίζει εγώ το μισό, εντωμεταξύ τα δύο λεπτά να μην τραβάω καν, απλώς να κοιτάω πέρα εδώ. Συγγνώμη. Τραβάω τώρα, εντάξει. Έλα. Να τον ελευθερώσω και να αρχίσει να τεινάζεται. Όχι πάνω μου, δεν θέλω να την έχω πάνω. Γεια σας. Ρε, πάει πάνω στη Γεωργία να την αχτείς για μου. Specifically πάνω σε εκείνη που σου είπαμε να μην την αχτείς. Τέλεια. Έτσι, μπράβο. Αυτά είναι. Δροσιά.